Παιδιά, εγώ κολλάω. Έβαλε κινητής. Έλαβα. Έλαβα. Έβαλε νόμιζα. Γεια σου, Άλκη. Παιδιά, εγώ κολλάω ή ο Γκουλούμης? Τζον Γιάν, θα σε κυνηγήσω, μα το Θεό. Πάντα like όλοι. Like, πάμε όλοι like. Και follow. Για ένα τρένο, πες. Ελεπλέεις Για καλώς. ένα τρένο, ναι. Για community. Στείλτε του ένα τρένο, μωρέ. Του Γκουλουμάκου. Μαρία, άνοιξες τώρα live. Άνοιξα πριν μισή ώρα. Τζον. Δεν το κάνετε το live. Δεν ξέρω γιατί.